Το διαδίκτυο έχει πολλά πλεονεκτήματα, συνοδεύεται όμως και από πολλούς κινδύνους. Κάποιες από τις πιο συχνές απάτες είναι αυτές που σχετίζονται με εφαρμογές γνωριμιών και social media. Υπάρχουν πολλοί απατεώνες που προσεγγίζουν ερωτικά άνδρες και γυναίκες μέσω διαδικτύου και αφού κερδίζουν την εμπιστοσύνη τους, προσπαθούν να τους αποσπάσουν μεγάλα χρηματικά ποσά. Πρόκειται για τις λεγόμενες ρομαντικές απάτες ή romance scams. Εάν χρησιμοποιείτε και εσείς μια διαδικτυακή πλατφόρμα γνωριμιών, πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί και να ελέγχετε για σημάδια που θα μπορούσαν να δείξουν ότι το άτομο με το οποίο μιλάτε είναι στην πραγματικότητα απατεώνας. Ποιους όμως στοχεύουν οι απατεώνες σε εφαρμογές γνωριμιών? Κανένας δεν είναι ασφαλής. Οι απατεώνες στοχεύουν άτομα με διαφορετικά δημογραφικά στοιχεία και σε κάθε δυνατή πλατφόρμα γνωριμιών. Αυτό σημαίνει ότι όλοι μπορούν να βρεθούν στο στόχαστρο των απατεώνων, ανεξάρτητα από το φύλο, το σεξουαλικό προσανατολισμό, την ηλικία ή την προτιμόμενη πλατφόρμα. Ωστόσο, οι μεγαλύτεροι άνθρωποι αποτελούν αγαπημένο στόχο, ειδικά αν θεωρούνται ευάλωτοι και νιώθουν μοναξιά. Πώς μπορείτε όμως να καταλάβετε αν το άτομο που σας έχει προσεγγίσει είναι απατεώνας? Θα δούμε τώρα μερικά σημάδια. Πρώτον, συγκεκριμένα στοιχεία στο προφίλ. Υπάρχουν ορισμένα πράγματα που δείχνουν ότι ένα προφίλ σε εφαρμογή γνωριμιών είναι πλαστό. Για παράδειγμα, το προφίλ έχει πολύ λίγες εικόνες ή εικόνες που φαίνονται να είναι φωτογραφίες τρίτου, παραδείγματος χάρη κάποιου μοντέλου. Οι απατεώνες χρησιμοποιούν συνήθως τις φωτογραφίες ενός γοητευτικού άντρα ή γυναίκας για να αυξήσουν τις πιθανότητες να προσελκύσουν τους χρήστες. Επίσης, παρά το γεγονός ότι ψάχνετε για singles στην περιοχή σας, ο χειριστής του προφίλ φαίνεται να εργάζεται ή να ζει σε άλλη χώρα. Τέλος, στις εφαρμογές γνωριμιών, οι απατεώνες και τα bots που συχνά χρησιμοποιούν έχουν πολύ περιορισμένες πληροφορίες προφίλ. Τείνουν επίσης να μην συνδέουν τα προφίλ τους με τους λογαριασμούς τους στο Instagram ή άλλους λογαριασμούς social media. Δεύτερο σημάδι. Το άτομο που σας μιλά προσπαθεί να μεταφέρει τη συνομιλία σας σε κάποιο άλλο μέσο επικοινωνίας. Ο απατεώνας συχνά σας ζητά να μεταβείτε σε μια άλλη μορφή ανταλλαγής μηνυμάτων έξω από την πλατφόρμα όπου έγινε η αρχική γνωριμία. Αυτό όχι μόνο τον βοηθά να λάβει περισσότερες πληροφορίες για εσάς, αλλά του επιτρέπει να αποφύγει και τα μέτρα ασφαλείας που εφαρμόζουν οι εφαρμογές και οι ιστότοποι γνωριμιών. Συχνά προτείνει επικοινωνία μέσω μηνυμάτων σε εφαρμογές κοινωνικών μέσων όπως το Facebook ή το Instagram. Ωστόσο, μπορεί επίσης να επιλέξει να σας στείλει μήνυμα μέσω SMS ή μιας εφαρμογής όπως το WhatsApp. Η δυνατότητα εξαφάνισης μηνυμάτων στο WhatsApp μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την εξαφάνιση ενός μόνιμου αντιγράφου των συνομιλιών σας. Τρίτο σημάδι. Ο απατεώνας εκφράζει την υποτιθέμενη αγάπη του από πολύ νωρίς. Ο απατεώνας πίσω από τις λεγόμενες ρομαντικές απάτες τείνει να εκφράζει πολύ γρήγορα τα υποτιθέμενα συναισθήματά του. Μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα μπορεί να πει ότι σας αγαπά και ότι αισθάνεται μια βαθιά σύνδεση μαζί σας. Αυτός είναι ένας από τους λόγους για τους οποίους οι άνθρωποι που είναι ευάλωτοι και μόνοι είναι τόσο επιθυμητοί στόχοι, αφού λαχταρούν μια ερωτική σχέση. Θα πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί όταν επικοινωνείτε με έναν άνθρωπο που είναι τόσο εκδηλωτικός, χωρίς καν να σας έχει συναντήσει από κοντά. Τέταρτο σημάδι. Αποφεύγει εντελώς τη συνομιλία μέσω βίντεο. Ο απατεώνας ενδέχεται να αποφεύγει τις τηλεφωνικές κλήσεις ή συνομιλίες μέσω βίντεο. Αυτό συμβαίνει φυσικά γιατί χρησιμοποιεί συνήθως ψεύτικες φωτογραφίες, οπότε δεν μπορεί να εμφανιστεί σε βίντεο κλήση. Αν σας λέει συνέχεια ότι δεν έχει χρόνο ή βρίσκει δικαιολογίες όπως ότι η κάμερά του είναι σπασμένη, τότε κάτι δεν πάει καλά. Μερικοί άνθρωποι μπορεί αρχικά να διστάζουν να εμφανιστούν σε συνομιλία μέσω βίντεο επειδή ντρέπονται, αλλά όταν κάποιος δηλώνει ότι έχει αισθήματα για εσάς, είναι περίεργο να μην θέλει να σας δει και να προχωρήσει τη σχέση σας. Πέμπτο σημάδι. Αποφεύγει μια πιθανή συνάντηση. Τα περισσότερα άτομα πίσω από τις ρομαντικές απάτες λένε συνεχώς ότι θέλουν να σας δουν και να σας συναντήσουν για να σας γνωρίσουν, αλλά όταν έρθει η ώρα του ραντεβού υπάρχει πάντα ένα εμπόδιο. Επειδή ο απατεώνας δεν είναι αυτός που λέει ότι είναι, φυσικά αποφεύγει μια συνάντηση από κοντά. Αυτός είναι επίσης ο λόγος για τον οποίο τόσοι πολλοί απατεώνες ισχυρίζονται ότι εργάζονται σε άλλη χώρα ή πόλη. Μάλιστα, πολλές φορές ο απατεώνας μπορεί να υποστηρίζει ότι δεν έχει την οικονομική δυνατότητα να ταξιδέψει για να σας συναντήσει και κάπως έτσι βρίσκει την ευκαιρία να σας ζητήσει χρήματα ή σας κάνει να προτείνετε οι ίδιοι να στείλετε χρήματα προκειμένου τελικά να γίνει αυτή η συνάντηση.
Έκτο σημάδι. Ζητά χρήματα για διάφορους σκοπούς. Στις περισσότερες περιπτώσεις, ο απατεώνας σας προσεγγίζει για να αποσπάσει χρήματα. Υπάρχουν διάφορα σενάρια που μπορεί να επινοήσει για να σας κάνει να του δώσετε χρήματα. Όπως προείπαμε, ένα από αυτά είναι η αδυναμία του να ταξιδέψει για να σας δει λόγω οικονομικών δυσκολιών. Μπορεί όμως να αναφέρει ότι έχει οικογενειακά προβλήματα ή θέματα υγείας. Μερικοί απατεώνες ζητούν ακόμη και οικονομική βοήθεια ή επενδύσεις που σχετίζονται με μια φανταστική επιχείρησή τους. Το να σας ζητά χρήματα κάποιος είναι ίσως το πιο βασικό σημάδι ότι πρόκειται για απάτη. Τελευταίο σημάδι, σας στέλνει έναν σύνδεσμο προς μια άλλη υπηρεσία ή site. Μερικοί απατεώνες χρησιμοποιούν άλλες μεθόδους εκμετάλλευσης των θυμάτων. Αυτό ισχύει ιδιαίτερα στις διαδικτυακές εφαρμογές γνωριμιών, όπου κυριαρχούν τα προφίλ bot. Ο απατεώνας μπορεί να σας στείλει ένα σύνδεσμο προς μια εφαρμογή, παιχνίδι, υπηρεσία ή site, με στόχο να σας κάνει να δώσετε οικονομικές πληροφορίες ή να κάνετε λήψη κακόβουλου λογισμικού. Είναι ουσιαστικά μια μέθοδος phishing που σχετίζεται με τις σωματικές απάτες και είναι πολύ δημοφιλής τακτική για απατεώνες σε εφαρμογές γνωριμιών όπως το Tinder. Αυτά λοιπόν ήταν κάποια σημάδια που δείχνουν ότι κάποιος είναι απατεώνας. Εκτός όμως από τον εντοπισμό ενός πιθανού απατεώνα, υπάρχουν μερικές προφυλάξεις που μπορείτε να λάβετε για να αποφύγετε τις διαδικτυακές απάτες γνωριμιών. Πρώτον, χρησιμοποιήστε reverse image searches και υπηρεσίες για να επαληθεύσετε την ηλεκτρονική ταυτότητα ενός ατόμου. Θα πρέπει να ελέγξετε ότι η ίδια εικόνα δεν εμφανίζεται σε διαφορετικά προφίλ με διαφορετικά ονόματα. Επίσης, ορισμένες εφαρμογές γνωριμιών σας επιτρέπουν να επιλέξετε να κάνετε match μόνο με επαληθευμένα προφίλ. Σημαντικό είναι επίσης να ενημερώνεστε και για τους διαφορετικούς τύπους ρομαντικών απατών που εμφανίζονται κατά καιρούς, ειδικά αυτές που σχετίζονται με την πλατφόρμα που χρησιμοποιείτε. Τέλος, μην αποκαλύπτετε ποτέ πάρα πολλές πληροφορίες για τον εαυτό σας σε κάποιον που δεν έχετε γνωρίσει. Αυτό θα σας προστατεύσει τόσο από τα romance scams, όσο και από άλλες διαδικτυακές απάτες. Οι ρομαντικές απάτες είναι ιδιαίτερα δημοφιλείς στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η Ομοσπονδιακή Επιτροπή Εμπορίου των Ηνωμένων Πολιτειών δήλωσε ότι το 2021 οι Αμερικανοί ανέφεραν απώλειες ύψους $547 εκατομμυρίων που σχετίζονταν με romance scams. Οι απώλειες ήταν αυξημένες σχεδόν κατά 80% σε σύγκριση με το 2020 και 6 φορές πάνω σε σύγκριση με τις απώλειες που αναφέρθηκαν το 2017. Οι οικονομικές απώλειες που προέρχονται από ρομαντικές απάτες έχουν εκτοξευθεί τα τελευταία χρόνια, με συνολικά $1,3 δισεκατομμύρια να έχουν χαθεί τα τελευταία 5 χρόνια. Αυτό το είδος απάτης μπορεί να οδηγήσει σε καταστροφικές συναισθηματικές βλάβες και σημαντικές οικονομικές απώλειες, γι' αυτό πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί όταν αναπτύσσετε σχέσεις με αγνώστους στο διαδίκτυο.